Αγαπητοί φίλοι, γεια σας και πάλι. Κάνω αυτό το βιντεάκι επειδή άλλη μια φορά θέλω να εκφράσω την ανησυχία και την κοροϊδία που τρώμε κάθε μέρα από τη τηλεόραση και από τη κυβέρνηση. Χθες πάω να βάλω καύσιμα στο βενζινάδικο και ρωτάω το παιδί, επειδή είχα ακούσει εδώ και 3-4 ημέρες τηλεόραση ότι η κυβέρνηση έχει συμφωνήσει με τα δηληστήρια ότι θα κατεβάσει τη τιμή του βενζίνου και του πετρέλαιου 5 και 10 λεπτά ανάλογα. Ωραία μέχρι εδώ. Και λέω εγώ μπράβο. Πάω χθες να βάλω καύσιμα, να βάζω πετρέλαιο και λέω στο παιδί εκεί στο πρατήριο, ωραία φίλε, το κάνανε αυτή την έκπτωση, ισχύει αυτή η έκπτωση που έλεγε η τηλεόραση? Χαμογελάει ειρωνικά, με βλέπει και στην αρχή δεν μιλούσε. Κατάλαβα ότι κάτι δεν πάει καλά. Και μετά από λίγο μου λέει, για κοίτα λίγο τι τιμή, τι λέει, μου λέει. Και βλέπω εγώ 2 και 2,0,34-35 κάπου εκεί. Μου λέει, πριν 3-4 μέρες μου λέει, ήταν 1,86 το πετρέλαιο ενισχυμένο. Και μετά από 3 μέρες μου λέει, ανέβηκε στα 2,034. Το καταλαβαίνετε αυτό? Αντί να κατεβάζουν τη τιμή 10 λεπτά από εκεί, η τιμή είχε ανέβει περίπου, χοντρικά το λέω, 20 λεπτά. Τι να πούμε ρε παιδιά, τι να πούμε? Μας κοροϊδεύουν κάθε μέρα και καλά κάνουν. Τάχα είχε γίνει συμφωνία με τα δηληστήρια και θα κατεβάζουν τη τιμή και τρέχει ο κόσμος να εκμεταλλεύει αυτή την προσφορά, αυτή τη συμφωνία, στο πούμε έτσι, και να φουλάρουν τα αυτοκίνητα. Και εκεί όποιος δεν ρωτάει, εισαγωγικά το λέω, μπαίνει και θύμα. Επειδή βάζει τα καύσιμα, νομίζω να σου έχει πέσει η τιμή. Σε αυτή τη χώρα ζούμε, σε αυτή την Ελλάδα μας. Έλα κότα, ψήφισε κυβέρνηση, ψήφισε όλους αυτούς που μας κυβερνάνε. Είμαστε πρόβατα, είμαστε κότες. Καλά να πάθουμε, εμείς τους ψηφίζουμε. Άιντε, γεια.